Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν θέλεις. Πάτησε το κουδουνάκι, το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 γίνεται ένα 2ωρο περίπου live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να κάνουμε ένα κέλτικο σήμερα. Να δούμε αυτό το ζευγάρι, γιατί είπαμε έχουμε επανασυνδέσεις και όλα αυτά. Πάμε να δούμε, είναι έτοιμο αυτό το ζευγάρι που θα μας βάλει σήμερα εδώ. Τι σκέφτεται ο άντρας, τι σκέφτεται η γυναίκα και ποιος είναι ο συνδυασμός μεταξύ σας, ποιες κάρτες θα βγουν οι ίδιες για να δούμε ακριβώς σε ποια φάση βρίσκεστε. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται στη ζωή του άντρα αυτή τη στιγμή. Ο άντρας σε ποια κατάσταση βρίσκεται, το αγόρι που μας ενδιαφέρει, που βρίσκεται, τι σκέφτεται. Δεν ξέρω αν είναι λιοντάρι στο ζώδιο, αλλά αυτή τη στιγμή λέει έχεις ανέβει πάρα πολύ ή ανεβαίνεις ή προσπαθείς τέλος πάντων να ανέβεις, αρχίζεις και αγαπάς πολύ τον εαυτό σου, αυτό θέλω εγώ, και τον επηρεάζεις, λέει, όπου και να είναι, επηρεάζεται από τη σκέψη σου. Έχουμε αναδρομή στον Ερμή που, τι λέμε εδώ, ούτως ή άλλως όλους μας θα πηγαίνει λίγο το μυαλό στο παρελθόν και σε γενικές γραμμές θα έχουμε όλα τα θέματα να τα ξεκαθαρίσουμε σε οποιαδήποτε ζητήματα, οικονομικά, ερωτικά, επαγγελματικά, τα πάντα, σε ό,τι όχι αφορά το παρελθόν λοιπόν. Τώρα έρχεται η στιγμή να τα ξεκαθαρίσουμε. Στη δική μας περίπτωση, λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος λέει ότι δέχεται επιρροή από τη δική σου ενέργεια και κάπως νιώθει περίεργα, σαν να κάνει κάποια δάκρυα, αλλά και σαν να έχει μια ησυχία μέσα του, βασιλιάς πεντάκτηνων, 10 πεντάκτηνα, καταπληκτικά, και η μεγάλη αίρια, ναι. Σαν να παίρνει σημάδια και να έχει μια ησυχία μέσα του ότι με έναν τρόπο ότι όλα θα πάνε καλά. Γιατί όμως, γιατί πρέπει να κάνει πρακτικές κινήσεις τώρα. Πρακτικές κινήσεις για σένα είναι ότι πλέον εσύ μιλάς για ασφάλεια. Εάν δεν μου τη δώσεις, λες, εσύ αυτή την ασφάλεια θα την αποκτήσω μόνη μου. Αυτό το άτομο γίνεται πολύ σοφό τώρα αυτό το χρονικό διάστημα και η μεγάλη αίρια λέει ότι έχει ανέβει τόσο πολύ το διαισθητικό σου ενεργειακό πεδίο τώρα που ακόμη και πονοκέφαλο να έχει θα το νιώθεις εσύ όπου και να βρίσκεσαι. Έχετε την τέλεια σύνδεση. Όταν έχουμε την τέλεια σύνδεση, τι κάνουμε εμείς? Οραματιζόμαστε. Κάνουμε προσευχή όπως θέλει ο καθένας μας, όπως το νιώθει. Ο οραματισμός αυτή τη στιγμή είναι κάτι που χρειαζόμαστε. Να βάλουμε μέσα, είπαμε, στον εγκέφαλό μας αυτά που θέλουμε σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο. Είστε ένα καρμικό ζευγάρι που έχει, ξαναλέω, δεν έχει τελειώσει η ιστορία του καθόλου, ίσα ίσα, και έχει μέλλον εδώ, για να δούμε τι άλλο μας λέει. Το αγόρι μπαίνει δυναμικά σήμερα στην ενέργεια. Για να δούμε. Σου είπα εκτός αν είναι λιοντάρι. Όλα τα ζώδια παίζουν, έτσι, δεν έχει να κάνει, γιατί και ο Ταύρος βγήκε, βγαίνουν όλα τα ζώδια. Απλά, ειδικά αν είναι λιοντάρι, βρίσκεται σε απόλυτη σύνδεση μαζί σου αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, στο τώρα τι κάνει? Είναι πληγωμένος πάρα πολύ, πενθεί. Είναι πληγωμένος με τα 3 εξήφη και ίσως μελετάει και τον πόνο που έχει δώσει σε εσένα. Γιατί από κάπου έχει πληγωθεί και αυτός και σαν να καταλαβαίνει, ξυπνάει συναισθηματικά. Περνάει ένα πένθος που φτάνει σε σημείο κατάθλιψης. Άρα θα μάθετε ή θα δείτε ή τέλος πάντων με έναν τρόπο θα ξέρετε εσείς ότι αυτός ο άνθρωπος έχει αυτό το χρονικό διάστημα τάσεις να κλειστεί στον εαυτό του, τάσεις να κρυφτεί, τάσεις που πρέπει, λέει, είναι σαν να περιμένει από σένα να κάνεις κινήσεις. Εμπόδια από τη δική του πλευρά φυσικά είναι ο κλέφτης, γιατί λέει τα έχω κάνει μαντάρα. Ναι, και χθες μας έβγαινε στο live αυτό πάρα πολύ έντονα.
Με τα 7 ξέφη λοιπόν αυτός ο άνθρωπος σκέφτεται και ξανασκέφτεται πόσο λάθος, τι προδοσίες σου έχει κάνει, τι εξαπατήσεις, τι με τι ατιμία φέρθηκε, τι με τι πονηριά φέρθηκε. Όμως όταν έφυγε εδώ αυτός, το μυαλό του από τη στιγμή που έφυγε είναι σε σένα. Το έχει ξανακάνει για τους περισσότερους. Έχετε ξαναβρεθεί σε μια τέτοια κατάσταση. Για το παρελθόν λέτε ότι αυτός ο άνθρωπος είχε πολλή αστάθεια συναισθηματική και αστάθεια κιόλας για το τι να κάνω. Δεν έχει... πώς να το πω... Δεν έχει καλή... επειδή το ζώδιο του καρκίνου έχει να κάνει με το σπίτι μας, η συναισθηματική αστάθεια που βγάζει έχει να κάνει με την οικογένειά του. Ή είχε μια οικογένεια δική του, παντρεμένος ας πούμε, ή έχει να κάνει με την οικογένειά του από παιδική ηλικία. Δηλαδή αυτό το άτομο πάντα μέσα του, όταν μιλούμε για αγάπη, έχει φοβίες, πολύ μεγάλες φοβίες, σε σημείο που δεν έχει τον έλεγχο της κατάστασης και σε σημείο που η αναποφασιστικότητά του είναι συγκλονιστική, δηλαδή είναι σαν να μην θέλει να σε καταστρέψει, είναι σαν να λέει πρέπει να βρω τον εαυτό μου, κρύβομαι απ' όλα, κλείνομαι στον εαυτό μου. Άρα βγαίνει αυτή η ενέργεια, γι' αυτό μας μιλάει για δάκρυα. Πάμε άμεσο παρελθόν που τον επηρεάζει μέχρι και σήμερα. Έχει τρομερή ανασφάλεια, τρομερή. 2 κάρτες στη σειρά το λένε αυτό. 2 κάρτες λοιπόν στη σειρά μας λένε για έναν άνθρωπο που κλείστηκε στον εαυτό του με πολύ αρνητικές σκέψεις. Από παιδική ηλικία λοιπόν συνείδηση θύματος, μάλλον εδώ κάτι του κλέψανε, ίσως και κληρονομικά ζητήματα. Έχει τέλος πάντων αυτό, εμάς τώρα δεν μας αφορά τόσο πολύ. Μας λέει όμως ότι περιόρισε τον εαυτό του, ότι ένιωθε και μπορεί να είναι σε μία φυλακή. Μια φυλακή όμως που έφτιαξε ο ίδιος, μία φυλακή λέει που λέει δεν έχω δυνάμεις, γι' αυτό μου έβγαλε στην κάρτα της δύναμης στην αρχή και θέλει να βλέπει τη ζωή του ότι είναι ένα θύμα. Στο τώρα 8 πεντάκτηνα αρχίζει λοιπόν και συγκεντρώνεται, ειδικά σε αυτή την έκλειψη, γιατί τα 8 πεντάκτηνα έχουν να κάνουν με τον Παρθένο και η έκλειψη είναι πάνω σε αυτό. Σε αυτό το ζώδιο βρίσκεται λοιπόν σε μια φάση που πρέπει, λέει, να συγκεντρωθώ, να αφοσιωθώ σε σένα, να είμαι μόνο για σένα και να θέσω πολύ υψηλά στάνταρ για τη σχέση μας. Αμεσομέλλον, εσύ σαν Βασίλης Αράδων βγαίνεις πολύ ισχυρή. Σου είπα, έχεις κανένα 2-3 φορές έτσι στα ανοίγματα που βγαίνεις πολύ ισχυρή και παθιάζεσαι με τη ζωή, πάρα πολύ ωραία ενέργεια αυτή, είναι σε πιο αισιόδοξη, κοίταξε, πρόσεξε, όχι αυτές τις μέρες, μετά τις 9 του μηνός θα γίνει αυτό που λέω. Δεν είσαι αυτές τις μέρες έτσι, θα γίνει αυτό όμως, δηλαδή έτσι μια αισιοδοξία, μια δημιουργικότητα, αρχίζεις και εμπιστεύεσαι τον εαυτό σου, γιατί με τούτα και με τα άλλα, με αυτό το χειριστικό χαρακτήρα που έχει αυτός εδώ, μάλλον σε έβαλε σε διαδικασία να μην εμπιστεύεσαι εσένα, να μην μπορείς να βρεις, να μην είσαι αποφασιστική ρε παιδί μου για τη ζωή. Πώς θα επηρεάσει αυτό στο μεταξύ σας, 2 κύπελα. Ενωμένη αγάπη, τα 2 κύπελα είναι η κάρτα της καρμικότητας, έχει 3-4 κάρτες μέσα εδώ στις τράπουλες. Σε σέβεται, αυτό το χρονικό διάστημα θα σου δείξει μεγάλο σεβασμό. Θα μου πεις αυτός που με πλήγωσε, με πρόδωσε και όλα αυτά, ναι. Μέσα από όλα αυτά τα καρμικά, η κατανόηση που πρέπει να γίνει είναι και για τον ένα και για τον άλλον, ότι άμα δεν υπάρχει σεβασμός και εμπιστοσύνη, δεν μπορείτε να προχωρήσετε παραπέρα. Άρα λοιπόν μας λέει αρχικά, μη σταματάς να παλεύεις. Μία απάντηση. Δεύτερη, είμαστε μία καρμική ενέργεια που αυτή τη στιγμή έλκεται πάρα πολύ ο ένας από τον άλλον. Είστε ένα ζευγάρι το οποίο αυτή τη στιγμή θα είναι η κατάλληλη στιγμή για να ενωθούν οι δυνάμεις σας. Να κάνετε μία σύμπραξη, να το πω έτσι, έστω και από μακριά.
περιβάλλον του αγοριού, βασίλισσα νερού. Άρα εδώ πέρα υπάρχουν σίγουρα δύο άτομα στο κεφάλι του. Δύο βασίλισσες οι οποίες είναι πολύ διαφορετικές, πάρα πολύ διαφορετικές. Δύο βασίλισσες, η μία έχει κάνει πάρα πολύ υπομονή, η άλλη βρίσκεται σε φάση τώρα θα δω τι θα κάνω. Όμως πρόσεξε τι άλλο συμβαίνει, τι ωραίο πράγμα συμβαίνει εδώ. Η βασίλισσα νερού έχει να κάνει και με τον Ιχθύ, που είπαμε έφυγε ο Κρόνος και ο Ποσειδώνας από εκεί και πάει στη βασίλισσα της φωτιάς που είναι και κρυάρι μέσα εκεί. Άρα παίρνει και αυτή η βασίλισσα τα μαθήματά της. Εδώ είναι που θα γίνει ερώτηση από το σύμπαν, σε ποια φάση βρίσκεσαι, αν τα πήρες τα μαθήματά σου. Αν τα πήρες, η σύνδεση είναι συγκλονιστική. Εάν δεν τα πήρες, θα κάνεις υπομονή. Τώρα, άμα θέλεις βέβαια, έτσι, δεν με το ζόρι αυτά. Εδώ είναι ένα θέμα τώρα. Καταλαβες. Δύο βασίλισσες που μάχονται για το ίδιο αγόρι ή είσαι ένα άτομο το οποίο πρέπει να γίνεις δύο βασίλισσες. Δηλαδή, ναι, κάνω υπομονή. Είμαι όμως και η θεραπεύτρια, είμαι αυτή που μπορεί να θεραπεύσει αυτόν τον άνθρωπο, αυτή τη σχέση τέλος πάντων, με την αγάπη μου, με την κούπα. Το αγόρι τι φοβάται και τι ελπίζει. Φοβάται ότι έχει κάνει πάρα πολλές ανοησίες. Φοβάται ότι τέλος πάντων δεν σκεφτόταν σοβαρά, δεν σκεφτόταν σωστά. Λέει, θέλει να δηλώσει την αθωότητά του, ότι ξέρεις ότι ήταν όλα αυτά πρωτότυπα για μένα. Και ότι ρε παιδί μου έκανα πράγματα τα οποία τα έβλεπα σαν ελεύθερο πνεύμα. Είναι σαν να ζορίστηκε όταν έκανε σχέση μαζί σου, γιατί ήταν μια σχέση απόλυτη, η οποία είχε αυτόν τον άνθρωπο τον έπνιξε, αυτό που κάνει ο κλέφτης, που πνίγεται, έτσι. Και μάλλον εδώ πέρα δείχνει ότι είχατε ξεκινήσει πολύ γρήγορα την κατάσταση και αυτή η ιστορία έληξε άδοξα σε χρονικό διάστημα το οποίο ήταν να πάτε τη σχέση σε ένα άλλο ενεργειακό επίπεδο. Μάλιστα. Για πάμε να δούμε τώρα τα κορίτσια τι απαντούν εδώ σε αυτό που είπε το αγόρι. Να δούμε τα κορίτσια σε ποια φάση βρίσκονται. Και αν χρειαστεί θα ανοίξουμε και τρίτη τράπουλα. Θα δούμε τώρα όμως σε ποια φάση βρίσκεται αυτό το ζευγάρι, για να δούμε από την πλευρά του κοριτσιού, για να δούμε σε ποια φάση βρίσκεται το κορίτσι. Βασιλιάς Ράβδων ξανά. Η αλήθεια είναι ότι τον θέλεις περήφανο, τον θέλεις δυνατό, τον θέλεις αποφασισμένο, τον θέλεις αισιόδοξο. Δηλαδή σαν να λες, και εσείς δύο κύπελα, τι ωραία, και ο ήλιος, καταπληκτικά. Στο παρελθόν, ναι, λέτε κι εσείς ότι φερόταν ανώρημα και λέτε επίσης ότι καταλάβατε ότι δεν ήταν και τόσο έτοιμος να κάνει αυτή τη σοβαρή σχέση. Του ήρθε πολύ, πώς να σου το πω, ήσασταν πάρα πολύ γι' αυτόν. Όταν κάποιος είναι πάρα πολύ, τι κάνει, μπουκώνει. Στο τώρα και εσύ λες, όχι θα το παλέψω, νιώθω ότι με τα δύο κύπελα νιώθω αυτή τη δέσμευση που λες Μαρία. Δηλαδή ότι νιώθω ότι με αισθάνεται, γιατί τον αισθάνομαι πάρα πολύ κι εγώ. Καταλαβες, δες τώρα και ενδιάμεσα στα δύο κύπελα βγαίνει ο ήλιος, ότι θα γίνουν ξεκαθαρίσματα τα οποία θα έχουν φυσικά πιο πολύ την ενέργεια τη θηλυκή εδώ, αλλά θα είναι θετική ενέργεια και μιλάει για απολυτότητα, δηλαδή για το απόλυτο αυτό το ζευγάρι είναι η τελευταία σύνδεση που κάνει, αυτό του δίνει το σύμπαν, του δίνει μια τελευταία ευκαιρία, πέρασε πάρα πολλά αυτό το ζευγάρι και σου λέει, πάλι το ίδιο θα πω, ποιος πήρε τα μαθήματα, ποιος δεν τα πήρε κτλ. Κάπως θα αρχίσει μέσα σας, είπαμε, η εμπιστοσύνη να αυξάνεται σιγά σιγά με τον ήλιο και έναν αυτοκράτορα που λέει στο παρελθόν πάλι το ίδιο ότι πόσο δεν ήξερα να διαχειριστώ τα πράγματα. Ένας ακόλουθος νερού που μας λέει ότι εγώ έχω συναισθήματα για σένα, έτσι δεν μπορούσα να τα διαχειριστώ μέχρι τώρα, ή έχετε διαφορά ηλικίας ή παιδιαρίζει από την οικογένειά του. Μπορεί να τον τάντεψαν και πάρα πολύ ή να έχει
πολύ έντονη σχέση με τη μητέρα του, πολύ έντονη όμως. Όταν λέμε μαμάκιας με την κακή έννοια, πολύ πολύ έντονη. Δηλαδή να παιδιαρίζει, να μην μπορούσε να πάρει την κατάσταση στα χέρια του. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα στο τώρα τα κορίτσια. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Βασίλισσες Ξυφών, είστε σε πολύ ισχυρή θέση, μπράβο, ζυγίνες εδώ. Θέλετε δικαίωση μέχρι εκεί που δεν πάει και επίσης λέτε ότι εγώ τώρα ανεξαρτοποιήθηκα από αυτόν τον άνθρωπο και άρα μπορώ να σκεφτώ πιο καθαρά, πιο έξυπνα, τώρα θα βάλω και τα όρια μου και όποιος δεν θέλει, γιατί εγώ είμαι αντικειμενική, δηλαδή είμαι ειλικρινής, και όποιος δεν θέλει να μπουν αυτά τα όρια, δεν πειράζει, θα προχωρήσω παρακάτω. Δηλαδή μέχρι και σε διαζύγιο είστε έτοιμα κάποια κορίτσια να φτάσετε, αν η σχέση έχει κάποια τέτοια ενέργεια. Αρκεί να λέτε ότι πρέπει να μου επικοινωνήσει αυτός ο άνθρωπος σωστές πληροφορίες για μένα, δηλαδή πρέπει να ακούσω τα σωστά πράγματα από αυτόν. Εμπόδια από την πλευρά του κοριτσιού είναι τα 4 πεντάκτηνα, η αστάθεια που την έκανε να νιώθει και στα οικονομικά της, μπορεί να σε είχε σταματήσει από τη δουλειά, μπορεί να δουλεύεις μόνο εσύ και να είσαι η πιο δυνατή, η πιο έξυπνη και ας μην παρεξηγούνται τα αγόρια, σε άλλες περιπτώσεις συμβαίνει και το ανάποδο. Γενικά είχες μια ανασφάλεια ως προς τη συντήρηση της οικογένειας, της σχέσης. Είναι σαν να λες ότι εγώ τώρα μακροπρόθεσμα δεν μπορούσα να τον εμπιστευτώ αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό είναι που σου λέω, σε έφτασε στα όρια, γι' αυτό και θα βάλεις όρια. Πάμε λίγο στο παρελθόν να δούμε τι γίνεται. Αυτοκράτορας, αυτός ήθελε να τα έχει όλα. Έχει γάμο επάνω του αυτός ο τύπος. Και εσύ. Δεν ξέρω αν είσαστε μαζί παντρεμένοι, αλλά αυτός ο τύπος και εσύ έχεις γάμο. Χωρισμένοι με άλλους είστε, παντρεμένοι μαζί είστε. Γενικά αυτός ο άνθρωπος είναι σε υψηλή θέση εργασίας αν δουλεύει και δεν είναι τεμπέλης, γιατί μου έβγαλε και μία τεμπελιά για κάποιους εδώ. Και ο αυτοκράτορας είναι τεμπέλης λίγο, θέλει όλα να του τα φέρνουν στα χέρια του. Αυτό σε θύμωσε εσένα που έπρεπε να τα κάνεις όλα εσύ. Όλα. Τη χαρτούρα που λέμε, όλα εσύ. Και λες κάτσε, εντάξει, είπαμε αγαπάμε, τώρα μας περνάει και για κορόιδα, κατάλαβες, και όταν έκανες κάποια αντίδραση πάνω σε αυτό, ο αυτοκράτορας θύμωσε, γιατί στον αυτοκράτορα τι γίνεται, δεν θέλει τα όχι ο αυτοκράτορας, το κάθε όχι χάνει τον έλεγχο. Πάμε να δούμε άμεσο παρελθόν που επηρεάζει τα κορίτσια μέχρι και σήμερα. Ο χωρισμός αυτός πραγματικά είναι κάτι που δεν αντέχεται. Πολύ στρες, πάρα πολύ στρες. Λέτε ότι είχα ας πούμε και κάποιον άλλο στη ζωή μου, αλλά με αυτόν τον άνθρωπο πέρασα όλες τις δοκιμασίες μαζεμένες. Όμως τώρα λες ότι δεν αντέχω άλλο, δεν γίνεται, κάτι πρέπει να γίνει εδώ, μια προσπάθεια να αναλάβει αυτός ο άνθρωπος κάποιες ευθύνες ή όχι, γιατί σου πέσαν και ευθύνες εσένα τώρα. Δηλαδή βλέπω ότι όπως το συντηρούσες αυτό το άτομο στο παρελθόν, τώρα αυτό αυξήθηκε κιόλας. Αν έχετε παιδιά και τα λοιπά, είναι τα βάρη επάνω σου και δεν αντέχεις άλλο. Στο τώρα, τι κάνεις στο τώρα. Τον περιμένεις, βλέπεις εδώ, βασιλιάς πεντάκτηνων εδώ, βασιλιάς πεντάκτηνων εδώ. Πρόσεξε όμως, εδώ τώρα αυτός έρχεται σε σένα, ενώ στο παρελθόν ήταν εξαιρετικά ανώριμος και είπαμε πολλές φορές ότι αν ο βασιλιάς πεντάκτηνων είναι ανώριμος, είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει. Αυτός εδώ όμως τον βλέπω έτσι με μια σοφία στο κεφάλι, τα μαλλιά του έχουν κρυζάρει. Από εκεί που βλέπω και την σοφία που έχει αυτός ο άνθρωπος και θέλει να έρθει πραγματικά αυτό που ζητάς εσύ, να σου δώσει αξία. Και τι άλλο, και να του έχεις εμπιστοσύνη. Γιατί ασφάλεια, αυτό που μας έβγαλες πριν. Εσύ τον είχες δώσει πάρα πολύ μεγάλη αξία, του έφτιαξες ένα βασίλειο και εσύ ένιωσες μια παγωμάρα από αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή σαν να πάγωσαν τα συναισθήματά του σε μία μέρα. Τώρα σου είπα, τις περισσότερες φορές, επειδή μας έβγαλε πρόβλημα από την οικογένειά του,
Αυτοί οι άνθρωποι φοβούνται να μην το χάσουν αυτό που έχουν και το χάνουν από βλακίες. Τέλος πάντων, άμεσο μέλλον για τα κορίτσια. 8 πεντάκτηνα και εσείς, άρα αυτό, μας λέει αυτόματα το σύμπαν, και οι δυο σας δουλεύετε αυτή την κατάσταση. Έχετε θέσει πολύ υψηλά στάνταρ και οι δύο, ο καθένας για διαφορετικό λόγο. Το αποτέλεσμα είναι όμως που μας ενδιαφέρει. Και οι δυο σας λέτε ότι αυτή η σχέση αξίζει να τη δουλέψουμε. Κι άλλο, μπορούμε, βρίσκετε κάποια στοιχεία που λέτε ότι μπορεί να πάτε στην επιτυχία. Επίσης λέτε ότι πρέπει να δουλέψω πολύ με τις φοβίες μου, ίσως και με κρίσεις πανικού εδώ. Έχετε κάτι έτσι αναπτυγμένο αυτό το χρονικό διάστημα, τις φοβίες. Επίσης κάτι άλλο που βγάζει είναι ότι εστιάσατε και οι δύο πολύ στα επαγγελματικά σας. Ίσως με ένα είδος εκπαίδευσης, εκπαιδεύεστε ταξίδι, κάποια εκπαίδευση για τα επαγγελματικά σας, γιατί είπαμε ότι και οι δυο θέλετε να νιώθετε ισχυροί. Πώς θα επηρεάσει το κορίτσι τώρα την κατάσταση? Ναι, κουρασμένο είναι το κορίτσι, πολύ, 4 κύπελα. Συνέχεια κάνει αξιολογήσεις, επαναξιολογήσεις βασικά. Σκέφτεται τις ευκαιρίες που έδωσε. Σκέφτεται ότι νιώθει άδεια αυτή τη στιγμή. Βέβαια, είπαμε ότι γυρίζει το μυαλό στο παρελθόν και της φέρνει μια απίστευτη μελαγχολία όλο αυτό. Επίσης όμως λέει ότι κάπου μέσα της περιμένει να δοθεί μια ευκαιρία σε αυτή τη σχέση ακόμα. Είναι σαν να λέει ότι δεν γίνεται να μην δεν έχει ευκαιρία αυτή η σχέση, δηλαδή δεν της αξίζει αυτή τη σχέση, να μην τυχόν και δεν δοθεί μια ευκαιρία. Γι' αυτό και μας είπε και το σύμπαν πριν, θα σας δώσω μία ακόμα, δες το δω τι ωραία, 2 κύπελα, 4 κύπελα. Αυτό το ζευγάρι πρέπει και θα ξανασυναντηθεί και η ευκαιρία είναι αυτή εδώ, οι άλλες είναι κάτω, έχουν πέσει κάτω οι ευκαιρίες και οπωσδήποτε το σύμπαν που καταλαβαίνει αυτή την καρμικότητα είναι σαν να λέει ότι σας έβαλε πολλά εμπόδια για να... Πολύ ωραίες κάρτες, πάρα πολύ όμορφες κάρτες. Σας έβαλε τόσα πολλά εμπόδια για να αλλάξετε ένας από τους δύο ή και οι δύο. Ο καθένας είπαμε για διαφορετικούς λόγους, ο ένας να φτιάξει την αδυναμία του και ο άλλος να φτιάξει τις φοβίες του εδώ. Αδυναμίες είναι και τα δύο ούτως ή άλλως και το κορίτσι είπαμε ότι πρέπει λίγο να ασχοληθεί και παραπάνω με τον εαυτό του. Λοιπόν, πολλή σκέψη για εσάς και αυτό που σκέφτεστε είναι ότι αυτό που δεχτήκατε από αυτόν τον άνθρωπο ήταν μια διαφορία που σας έκανε και λίγο εντύπωση, γιατί τόσο πολύ. Λοιπόν, πάμε περιβάλλον κοριτσιών, βασιλιάς νερού, ωραία, το διορθώνει, από ακόλουθος γίνεται βασιλιάς, που σημαίνει ότι έχει πραγματικά οριμάσει, πραγματικά, και μπορεί να γίνει πιο υποστηρικτικός για εσένα, να υποστηρίξει τη σχέση σας πιο πολύ από ποτέ, να έχει ενσυναίσθηση αυτό που πάει να κάνει. Δηλαδή, ναι, έρχομαι πίσω, αλλά ρε παιδί μου, ξέρω τι κάνω. Πάμε να δούμε φόβοι και ελπίδες του κοριτσιού. Δεν ξέρετε αν σας παρακολουθεί, δεν ξέρετε τι κάνει, τον παρακολουθείτε κι εσείς. Ίσως καμιά φορά έτσι, αυτό που φοβάστε είναι, βλέπετε κάποια πράγματα στο Facebook και λέτε είναι αλήθεια, δεν είναι αλήθεια, κάτι βλέπετε εδώ. Η παρακολούθηση πάει σύννεφο εδώ και από τους δύο, αλλά ιδιαίτερα το κορίτσι τον παρακολουθεί και φοβάται τι θα δει. Άρα αυτό θέλω λίγο να το προσέξεις. Πάντα σου το λέω, όταν φοβάμαι δεν παρακολουθώ. Δεν παρακολουθώ, γιατί αυτό που φοβάμαι θα το δω μπροστά μου, κατάλαβες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τελική ενέργεια. Το αγόρι, έρχεται με τον υπότι πεντάκτηνον, αργά, σταθερά, αλλά φοβισμένα. Το κορίτσι περιμένει με λαχτάρα να έρθουν τα πάνω κάτω να γυρίσει ο τροχός, εδώ είναι τα 6 πεντάκτηνα. Το κορίτσι περιμένει να του δοθεί
Ε, ανάποδα τα είδα, sorry. Τα αγόρι λέει ότι πρέπει να επιστρέψω αυτό που μου έχει δώσει το κορίτσι, δηλαδή ό,τι έχω λάβει θα πρέπει να το δώσω πίσω, όχι γιατί πρέπει, γιατί θέλει. Αλλά είναι στη φάση που θέλει να κάνει την αλλαγή, κατάλαβες. Εδώ είναι και το οχτάρι, έτσι, το βλέπεις το άπειρο. Και το κορίτσι έχει ζητήσει από το φύλακα άγγελό του να του τον φέρει αυτόν τον άνθρωπο, αλλά όριμο, γι' αυτό και άργησε. Σε καμία περίπτωση δεν θα έρθει κάποιος πίσω, σε καμία περίπτωση, όταν παλεύουμε, όταν δίνουμε τέτοια μάχη, δεν θα έρθει, πώς το λένε, ανώριμος. Αλλιώς, τι είπαμε, δεν υπήρχε λόγος για να γίνει όλο αυτό. Μάλιστα. Θα πάρουμε τη ρηθιτράπουλα, θα πάρουμε διαφορετική τώρα. Εδώ θα είναι και οι δυο σας, και των δυο σας οι ενέργειες, για να δούμε τι θα βγει, ποιο είναι το τελικό αποτέλεσμα, τελικά, σε αυτό το ζευγάρι εδώ, που ξαναλέω, εδώ είστε και οι δύο. Αυτό που σκέφτεστε και οι δύο για σας. Λοιπόν, πενθείτε και οι δύο, ενέργεια Σκορπιού, έχετε μεγάλες διακυμάνσεις ψυχολογικές, τώρα ειδικά με την σελήνη που διανύουμε. Είστε καρμικό ζευγάρι, εξού και η καθυστέρηση, πολλές οι φοβίες σας, αυτά έπρεπε να αλλάξουν, οι αβεβαιότητες, κάποια εμπόδια που φέρνανε φόβους, κάποιες συγχύσεις, δυσκολίες που μας έκαναν να μην σκεφτόμαστε καθαρά. Αυτά έπρεπε να αλλάξουν. Άρα, ακόμη μια φορά μας λέει τους φόβους. Πενθείτε λοιπόν και οι δύο, ενέργεια Σκορπιού, αλλά τι άλλο μας λέει αυτή η κάρτα, αυτό που είπαμε πριν, ότι όταν θα έρθει θα είναι πιο αλλαγμένος από ποτέ. Στο τώρα και οι δύο, ένα ταξίδι, μετακίνηση, άρα είστε οι περισσότεροι σε χιλιομετρική απόσταση. Εμπόδιο είναι ότι τα βάλατε και λίγο με την τύχη σας, είναι σαν να λέτε κάτσε ρε φίλε, και αυτό το καρμικό λάθος, όλα τα λάθος καρμικά εγώ θα τα πληρώσω. Έτσι πάει, αν δεν βάλουμε μυαλό. Στο παρελθόν γυρίζετε και οι δύο, σκέφτεστε στο παρελθόν και εδώ θα γίνει μια κίνηση, μια γρήγορη δραστηριότητα, κάποιος θα φύγει από κάπου για να έρθει στο παρελθόν του, θα αναλάβει δράση μέσω μηνυμάτων και θα σας δοθεί μια ευκαιρία ακόμα. Έτσι, άμεσο παρελθόν που σας επηρεάζει μέχρι και σήμερα και τους δύο, είναι πάλι ότι πρέπει να γίνει μια πάρα πολύ δυναμική κίνηση, να το επικοινωνήσετε πιο όριμοι από ποτέ, γιατί εδώ δείχνει τα πουλιά, εντάξει, αλλά στην ουσία σε άλλη τράπουλα έχει τις κουκουβάγες που μας μιλούν για το πόσο σοφή έπρεπε να γίνεται. Σας έχει δημιουργηθεί ένα στρες και τους δύο για κάποιες φήμες εδώ, το ένας για τον άλλον ακούει πράγματα και έτσι δεν ξεκουράζετε το μυαλό σας. Το μυαλό σας αυτή τη στιγμή δεν είναι στα καλά του, γιατί υπάρχει ένα στρες για φήμες. Στο τώρα υπάρχει μια Αλεπού, σιγά να μην δεν υπήρχε, που έχει πονηρές τακτικές. Είναι η μάνα, είναι η αδερφή, είναι μια άλλη γυναίκα. Μια Αλεπού που έχει δόλο, εξαπατά και μάλλον μπορεί να σας εξαπάτησε και εσάς, άμα ήταν καμιά φιλινάδα σας. Έτσι, μέσα στα ψέματα, είναι ένα άτομο που για εσάς έχει πει ψέματα αυτή η Αλεπού. Είτε σας ξέρει, είτε δεν σας ξέρει. Γενικά, αυτή την Αλεπού, είπαμε, στο παρελθόν δεν της δώσατε προσοχή. Μπήκε μέσα στο χώρο σας και δεν της είχατε δώσει προσοχή. Άμεσο μέλλον και για τους δυο σας, αυτή η έκλειψη σελήνης, η πανσέλινος που έχουμε τώρα, που είναι... Εννοείται ότι πιάνει αυτό το άνοιγμα και βγήκε γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν έβγαινε. Σελήνη, όχι απλά σας επηρεάζει, είναι μία κάρτα η οποία σας μιλάει και τους δυο στην καρδιά, στον ψυχισμό σας, απευθύνεται εκεί, στα όνειρά σας, πολλά όνειρα αυτό το διάστημα με τις 9 του μηνός, συναισθήματα υπερβολικά, διαίσθηση υπερβολική και θα έχετε μία ευαισθησία για το τι λέει το υποσυνείδητό σας με το συνείδητό σας. Δηλαδή,
μπορεί να μην ταιριάζουν αυτά τα δύο, λόγω των φόβων που λέγαμε πριν. Πώς θα επηρεάσετε και οι δύο την κατάσταση τώρα? Πώς θα την επηρεάσετε? Θα συναντηθείτε τυχαία και καλά, τυχαία. Θα συναντηθείτε, θα γίνονται συναντήσεις που θα νιώσετε πάρα πολύ καλά, θετικές, ξέρεις. Εσύ ομορφαίνεις, αυτός κάτι έκανε, ορίμασε, η οριμότητα του φέρνει μια γοητεία κτλ. Εσύ κάτι έχεις κάνει ή κάνεις για να ομορφύνεις εδώ και πες το, και θα συναντηθείτε για όχι τυχαία, ένας από τους δύο παρακολουθεί τον άλλον, μπορεί και οι δύο και πώς το λένε, να νομίζετε ότι είναι τυχαίο. Από το περιβάλλον τώρα, το φίδι εντάξει, λογικό ήταν, ότι ακόμη και ένα άλλο άτομο να μπήκε στη ζωή αυτού του ατόμου, θα δείξει το αληθινό του πρόσωπο τώρα. Σε αυτή την πανσέλινο θα βγει το πρόσωπο του αληθινό, θα αλλάξει το δέρμα του, να στο πω έτσι, θα μεταμορφωθεί εκεί στο περιβάλλον του, ό,τι εμπόδια και να υπάρχουν αυτή τη στιγμή, θα βγουν στην επιφάνεια. Θα δει αυτός γιατί έγινε ό,τι έγινε και εσύ θα το δεις βέβαια. Φόβοι και ελπίδες και των δυο σας είναι, επειδή χωρίσατε λίγο σκληρά, όχι λίγο, αρκετά σκληρά, φοβάστε και οι δύο αν έχει αλλάξει η κατάσταση. Ρε παιδί μου, ξέρεις τώρα, αν έγιναν όλα αυτά για το τίποτα, ας πούμε, καταλαβαίνεις, δηλαδή έχει μια σημασία. Όλο αυτό που είπαμε ότι δόθηκαν και ξαναδόθηκαν ευκαιρίες, δόθηκαν για να αλλάξουμε και να μεταμορφωθούμε. Γι' αυτό μας έβγαλες και το Σκορπιό πριν. Εάν δεν έγινε αυτό, τζάμπα κουραστήκαμε που λέει ο λόγος. Αν δούμε την τελευταία κάρτα, ναι, έχετε αλλάξει και οι δύο, αλλά είναι η πρώτη λέξη στα πουλιά, είναι οι αλλαγές στους πελαργούς. Οι πελαργοί κάνουν αλλαγές, μετακινούνται, έτσι λοιπόν και εσείς μετακινηθήκατε μεταφορικά και πραγματικά. Πρόοδο έχετε και οι δυο σας. Κεντρική κάρτα είναι το αγόρι. Έχετε πρόοδο και οι δυο σας στις αλλαγές και εδώ θα έχετε και πρόοδο για το πού και πώς θα ζήσετε επίσης. Έχουμε άρα αλλαγές με μετακομίσεις, έτσι έχουμε και αυτό εδώ. Εγκυμοσύνες εδώ θα υπάρχουν για αρκετούς που ίσως θέλετε και είναι η τελευταία κάρτα που βγήκε είναι πάλι η ευκαιρία. Όλο το άνοιγμα έχει να κάνει με ευκαιρίες. Άρα ο τίτλος μάλλον θα βάλω κάτι τέτοιο με ευκαιρίες, στην καινούρια ευκαιρία, μία τελευταία ευκαιρία, κάπως έτσι είναι ο τίτλος. Και θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτε ένα hype. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και θέλεις, ευχαριστώ εκ των προτέρων, κάνε έτσι για να ανεβαίνει το κανάλι, ξέρεις τώρα πώς γίνονται αυτά. Αν κάνεις εγγραφή, πάτησε και το κουδουνάκι το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα, που γίνονται και κάποια άλλα μικρά βιντεάκια. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ γίνεται ένα περίπου 2 ώρο live παρεούλα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Έτσι λοιπόν ήταν ένα άνοιγμα ακόμη στα πλαίσια των πάρα πολλών επανασυνδέσεων που περιμένουμε και είπαμε και επανασυνδέσεις από άτομα που ούτε καν τώρα εσύ φαντάζεσαι μπορεί να έρθει κάποιος μετά από 5-10 χρόνια. Εγώ εύχομαι να ζήσετε αυτό που επιθυμείτε αρχικά, είτε είναι επανασύνδεση είτε είναι καινούρια γνωριμία. Εύχομαι να είστε καλά, ευτυχισμένοι και υγιείς πάνω απ' όλα και ειρήνη στον πλανήτη βέβαια με αυτά που γίνονται. Σας ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά.